των 50 κατοίκων. Ακόμα και το καλοκαίρι το νησί δεν έχει πολλούς επισκέπτες και δεν είναι έτοιμο να τους υποδεχτεί. 80 περίπου χιλιόμετρα νότια από την Κρήτη, η Γάβδος είναι το νοτιότερο κομμάτι γης της Ευρώπης και απέχει μόνο 400 χιλιόμετρα από τη Λιβύη. Αυτό το καράβι για τη Γάβδο είναι η γραμμή ζωής για τους κατοίκους του νησιού. Με αυτό μεταφέρουν από την Κρήτη ακόμα και το πετρέλαιο. Μόνο 45 άτομα ζουν εδώ όλο τον χρόνο. Και αυτός ο κύριος δεν είναι μόνο ο καπετάνιος του καραβιού, αλλά και ο πρόεδρος της Γάβδου. Γεια σας κύριε πρόεδρε, τι κάνετε? Η άφιξη του καραβιού είναι συγκλονιστικό γεγονός. Περνάει μόνο 4 φορές την εβδομάδα το καλοκαίρι και 1 φορά το χειμώνα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ήδη λάτρεψα αυτό το μέρος. Αυτός είναι ο οδηγός του λεωφορείου, αλλά και βοσκός. Όλοι έχουν 2 ρόλους σε ένα μικρό νησί. Make it a love. Μπορείτε να κοιμηθείτε στην παραλία της Γάβδου χωρίς πρόβλημα. Άλλωστε ίσως πρέπει, γιατί δεν υπάρχουν ξενοδοχεία και τα δωμάτια είναι λιγότερα από 20 σε ολόκληρο το νησί.